Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε μία προπόνηση για όλο το σώμα. Θα σας δείξω πώς μπορούμε να το δουλέψουμε σε 30 λεπτά και να είμαστε dead. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, απλά να μου κάνετε καλό ζέσταμα πριν την προπόνηση που θα σας δείξω. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι μια functional ball, τι είναι αυτό θα μου πείτε τώρα, θα σας δείξω σε λίγο, και ένα kettlebell. Για πάμε να δούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με μια άσκηση που είναι 2 σε 1. Θα κάνουμε πρώτα μια άρση και μετά αφού σηκώσουμε το kettlebell θα κάνουμε ένα ωραίο κάθισμα. Δεύτερη άσκηση, οι κάμψεις. Ή αλλιώς, όπως το ξέρουμε όλοι, push-ups. Σε περίπτωση που σου φανεί δύσκολο, απλά ακούμπησε τα γόνατά σου κάτω και συνέχισε το ίδιο. Σε αυτή την άσκηση, το μόνο που θέλω να προσέξεις είναι να έχεις ίσια τη ράχη σου όταν γέρνεις λίγο μπροστά. Και όταν θέλεις να αλλάξεις set, απλά αλλάζεις πλευρά. Επόμενη άσκηση με τη functional ball, πάμε να κάνουμε λίγους πλάγιους. Εδώ θέλω να μετακινούμε την μπάλα δεξιά και αριστερά, αλλά προσοχή, αν κουραστούμε πολύ, ακουμπάμε τα πόδια κάτω και το κάνουμε λίγο πιο εύκολο. Στη συνέχεια έχουμε προβολές εναλλάξ. Η μόνη διαφορά είναι ότι θέλω να κρατήσεις το χέρι σου ψηλά, να έχεις μόνιμη σύσπαση στο δελτοειδή, δηλαδή στον ώμο, και να προσπαθείς να μην χάσεις την ισορροπία σου, κρατώντας πολύ σφιχτά την κοιλιά σου. Τώρα λοιπόν που είδαμε τι θα κάνουμε, θέλω αυτό το κυκλάκι να το κάνετε 4 φορές με 1 λεπτό διάλειμμα μεταξύ των κύκλων. Αν σας άρεσε λοιπόν αυτό το βίντεο που είδατε και άμα έχετε εννοείται τελειώσει την προπόνησή σας, πατήστε εγγραφή εδώ κάτω, κάντε και ένα like και τα λέμε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο.